βλέπετε κι εσείς, όπως ξέρετε, είναι ένας ιδιαίτερος τόπος. Και για όλα αυτά έχει φροντίσει μόνο η Ηφαίστεια. Έχει φροντίσει για το τεράστιο γεωλογικό ενδιαφέρον που έχει η Σαντορίνη. Έχει φροντίσει για να διατηρήσει τον προϊστορικό πολιτισμό. Έχει φροντίσει για τα ιδιαίτερα προϊόντα της Σαντορίνης, τα αγροτικά προϊόντα που είναι λίγα αλλά εξαιρετικά. Και με χαρά βλέπω ότι επιστρέφουν και νέοι άνθρωποι στην καλλιέργεια της γης, αλλά και στη μεταποίηση. Εγώ αυτό που κάνω είναι μαρμαρογλυπτική. Βοηθούσα σαν παιδί και εγώ να πω ότι κάνω κάτι για να δικαιολογήσω τα χρήματα που μου τους έπαιρνα. Υπάρχει μια μεγάλη παράδοση από πίσω μου, είναι περίπου 200 ετών, από τον προπαππού, παππού, μπαμπάς και τώρα εγώ. Μεγάλωσα μέσα σε αυτό, μ' άρεσε αυτό, πάντα ζωγράφιζα από πολύ πιτσιρικάς και η απόφασή μου κράτησε περίπου 3 λεπτά μέχρι να αποφασίσω. Μπορώ να σου πω ότι οι επιχειρήσεις ξεκίνησαν από τύχη. Τα παλιά χρόνια οι Καλντέρα τη θεωρούσαν υποβαθμισμένη περιοχή. Γιατί αν καταλάβετε και πάτε μια βόλτα στα χωριά από κάτω, θα δείτε όλα τα καπετανόσπιτα. Όλοι λοιπόν οι πλούσιοι, οι καπεταναίοι που ερχόντουσαν στο καράβι μέναν στα κάτω σπίτια και εδώ μέναν στις σπηλιές οι σκλάβοι. Περνούσαν διάφοροι τουρίστες που ερχόντουσαν τότε πριν 20-22 χρόνια και λέγανε ενοικιάζονται δωμάτια. 1, 2, 3, 4. Δεν ξεχνάω χαρακτηριστικά την κουβέντα του πατέρα μου που μου λέει Αντρέα, τι πιστεύεις, θα τα καταφέρεις να ξεκινήσουμε να το κάνουμε ένα ξενοδοχείο. Και από εκεί ξεκινήσαμε το πάντα. Ήμουν μέσα στο μπαρ, μέσα στο εστιατόριο, μέσα στην κουζίνα. Είχα περάσει σε όλα τα πόστα. Πήγαινα στο σχολείο μου, έκανα τις σπουδές μου και το καλοκαίρι ήμουν εδώ και δούλευα. Διάβαζα, είχα τα βιβλία μου μέσα από τη ρεσεψιόν και διάβαζα. Περίοδο που ασχολιόταν ο παππούς, μιλάμε για το 1950, από 50-60 μέχρι το 80. Η παραγωγή και η πώληση του κρασιού γινόταν με βαρέλια στο εξωτερικό. Οπότε μιλάμε για χύμα, το οποίο έφευγε σε Ιταλία, Γαλλία και Ρωσία, ναι, και η δραστηριότητα ήταν εκεί. Μεταβατικό στάδιο, ας πούμε, είναι το στάδιο του πατέρα μας, το οποίο εμφιάλωσε το κρασί και θεώρησε ότι όχι, δεν θα φεύγει έξω, θα μείνει στην Ελλάδα. Το πώς μεγαλώνεις δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι αυξάνεις ποσότητες, δηλαδή μπορεί να διευρύνεις δραστηριότητες. Ας πούμε το ότι το εινοποιείο τώρα είναι επισκέψιμο, δεν ήταν επισκέψιμο. Ο τρόπος με τον οποίο είναι επισκέψιμο, δίπλα στο εινοποιείο φιλοξενούμε, έχουμε και κάποιο θέατρο, στο οποίο φιλοξενούμε παραστάσεις. Αυτό ήταν μια δραστηριότητα την οποία δεν έκανε ο παπάς ο παππούς. Εμείς σαν κάνα βαρούσος και
σαν εινοποιούς, περάσαμε δύσκολες μέρες και δύσκολες στιγμές. Πρώτα είμαστε οι πρώτοι το 1974 που ξεκινήσαμε την εμφιάλωση των κρασιών τη μοναδική στη Σαντορίνη και μόνος μου δεν ήξερα και τίποτα, στην εποχή εκείνη. Διότι ήξερα μεν πολλά πράγματα, δεν το έκανε ο πατέρας μου όταν τον ρωτούσα. Του λέω: ρε πατέρα, γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα, ο άνθρωπος. Είχε φοβερή πείρα, φοβερή γνώση, καταπληκτική εμπειρία και έλεγε: ας πούμε, μπρε, κάνω το πώς το κάνω για να κάνεις καλό κρασί. Και πάντα βέβαια με χαρακτήριζε σαν μούστο. Όταν του έλεγα: πατέρα, το έμαθα και εγώ μια και μου λέει: είσαι ακόμα μούστος, μου λέει. Θέλεις καιρό, μου λέει, για να γίνεις κρασί. Οι παππούδες μου γεννήθηκαν σε αυτό το χωριό στην Ία, αλλά μόλις παντρεύτηκαν πήγαν στον Πειραιά. Ο παππούς μου ήταν από εφοπλιστική οικογένεια του χωριού. Έτσι μεγαλώσαμε κι εμείς, η αδελφή μου και εγώ, με αγάπη τεράστια για τη Σαντορίνη και όλα μας τα καλοκαίρια εδώ στην Ία. Κάποια στιγμή, πάρα πολλά χρόνια μετά, και αφού είχα γίνει ξεναγός και δούλευα σε όλα τα μέρη της Ελλάδας, το 2004 με τους Ολυμπιακούς, επειδή δεν είχα δουλειά ξεκινώντας από Αθήνα για τις περιηγήσεις μου, λόγω των Ολυμπιακών δεν υπήρχε δουλειά για ξεναγούς ανά την Ελλάδα. Οι άλλοι ξεναγοί τοπικοί εδώ μου είπαν να έρθω εδώ να μείνω και να ξεναγώ, εφόσον δεν είχα δουλειά από την Αθήνα, ήρθα και βέβαια κόλλησα. Εκτός του ότι μου άρεσε πάρα πολύ να δουλεύω σε αυτόν τον τόπο, είδα ότι πολλά από τα σπίτια της οικογένειας σιγά σιγά καταραίαν επειδή δεν τα ζούσε κανείς και σκέφτηκα να τα ανακαινήσω. Όπως βλέπετε, το σημείο είναι φοβερό. Δηλαδή έχεις μια πανοραμική θέα, βλέπεις τη Θρήση, βλέπεις την Ανατολή, βλέπεις την Καλδέρα, βλέπεις όλα τα χωριά της Σαντορίνης και όλα τα πλοία που έρχονται είτε από τον Πειραιά είτε από την Κρήτη. Οπότε άρχισαν να μου το ζητάνε για γάμους, γιατί λόγω της βεράντας μπορεί κανείς να παντρευτεί ακριβώς στο σημείο του ηλιοβασιλέματος. Εδώ είναι η αρχή της Αλτάνα ουσιαστικά. Ουσιαστικά αυτή είναι η αρχή. Η μητέρα μας ερωτεύεται αυτή την είσοδο και αναρωτιούνται τι είναι αυτό, κοιτάζουν μέσα και τι είναι αυτή η σκάλα, τι είναι αυτή η είσοδος. Σε βαθμό που ο πατέρας μας αστειευόταν αργότερα, κάποια χρόνια μετά, ότι τελικά ξεκίνησε όλο αυτό επειδή η μητέρα μας ερωτεύτηκε αυτή την είσοδο. Αγοράσαμε ένα ολόκληρο σπίτι για μια πόρτα, πάνω σε ένα ηφαίστειο. Είχαμε ελευθερία στο να σπουδάσουμε αυτό που μας ενδιέφερε. Και όταν αποφασίσαμε να επιστρέψουμε και είπαμε ας συμμετέχουμε λίγο παραπάνω και το θέλαμε, πολύ σύντομα μετά, ίσως και της ιδιότητας των διδήμων αυτό είναι χαρακτηριστικό, χωρίς να συζητήσουμε ποτέ, χωρίς να κάτσουμε σε ένα τραπέζι, χωρίς να πάρουμε απόφαση, σχεδόν αυτόματα κάποια στιγμή μετά από ένα χρόνο ή δύο, συνειδητοποιήσαμε ότι αυτό είναι. Μετρέχαμε την επιχείρηση. Είναι ξαφνικά δηλαδή σαν να χτυπήσαμε ένα jackpot, σαν να κοιταχτήκαμε και να είχε συμβεί ήδη, να είχε πάρθει απόφαση. Είπαμε εδώ είναι και στο πάρουμε αυτό και ας κάνουμε κάτι ακόμα περισσότερο, ας το μεγαλώσουμε, ας το ξαναζωντανέψουμε, ας το εμφυσίσουμε μια νέα πνοή δική μας, ένα δικό μας χαρακτήρα. Και μετά έχουμε αυτή την ιστορία πια των σχεδόν 8 χρόνων, από το 2007 που αναλάβαμε εμείς την επιχείρηση, παρόλο που βρισκόμασταν σε άλλα μονοπάτια τότε. Εγώ σπούδασα ουσιαστικά ένα double major που ήταν business management, το ένα σκέλος, και international relations, διπλωματία, ουσιαστικά πολιτικές σπουδές στο διεθνές επίπεδο. Εγώ τουλάχιστον δεν είχα τόσο ξεκάθαρο μονοπάτι όσο ο Μάριος. Η ιδέα ήταν να ασχοληθώ με τη διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού ή το human resource management και να ερευνήσω εκείνο το κομμάτι του business.
Το οποίο στην αρχή ξεκίνησε πολύ ωραία και με ενδιαφέρον στη Σκωτία, στο Εδιμβούργο, και εξελίχθηκε σε κάτι που ήταν τελείως διαφορετικό από αυτό που ήλπιζα ότι θα έκανα. Άλλαξε το μοντέλο σπουδών στο πανεπιστήμιο, άλλαξαν κάποια μαθήματα, δεν ήταν αυτά που ήθελα να κάνω εγώ. Πήρε μια πολύ λογιστική σκοπιά τέλος πάντων όλο αυτό. Και είχα την τύχη να μπορώ να αλλάξω πεδίο και να κάνω κάτι πολύ ακαδημαϊκό με την έννοια της έρευνας της ακαδημαϊκής, που ήταν η κοινωνιολογία στον εργασιακό χώρο. Η Σαντορίνη πρέπει να έχει και κάμπινγκ για να το προσφέρει σε μια πολύ ανταγωνιστική τιμή. Πρέπει να έχει και ξενοδοχείο 5 αστέρων, πρέπει να τα έχει όλα, κάθε προορισμός. Όμως το κάμπινγκ πρέπει να είναι ποιότητα Σαντορίνης και όχι κάτι υποδέστερο, και το 5 αστέρων ξενοδοχείο πρέπει να είναι αντίστοιχο του ξενοδοχείου 5 αστέρων σε κάποιο άλλο προορισμό. Γιατί εκεί είναι η σύγκριση. Τη μερίδα του Λέοντος την έχουν οι οικογενειακές επιχειρήσεις. Εγώ μάλιστα είμαι πολύ χαρούμενος που συμβαίνει αυτό. Έχουμε μικρά ξενοδοχεία, μπουτίκ ξενοδοχεία, που παρέχουν υψηλής ποιότητας υπηρεσίες. Η πρόταση είναι η αναβάθμιση έτσι περαιτέρω των παροχών και των υπηρεσιών που δίδονται, που παρέχονται στους επισκέπτες, και ταυτόχρονα η αύξηση των τιμών διανυκτερεύσης που θα συμπαρασύρουν και τις άλλες τιμές, εις τρόπον ώστε ο τουρισμός να γίνει ποιοτικότερος. Απλά δεν θέλουμε να χάσουμε το μέτρο λίγο, θέλουμε αυτό που έχουμε απλά να το κάνουμε καλύτερο, χωρίς να χάνουμε, να ξεχνάμε ποιοι είμαστε. Δηλαδή, μερικές φορές μπαίνουμε στο τρυπάκι ότι μήπως να βάλουμε τζακούζι. Όχι, δεν θα βάλουμε τζακούζι. Αλλά η Αλεξάνδρα πάντα μου λέει, ξέχνα το αυτό με τα τζακούζια. Και βασικά δεν θέλουμε να γίνει Σαντορίνη ένας προορισμός που απευθύνεται μόνο σε πάρα πολύ πλούσιους. Γιατί να μην μπορεί κάποιος στην ηλικία μας να έρθει στη Σαντορίνη? Και έχουμε και οικογένειες με παιδάκια, γιατί πολλά ξενοδοχεία δεν δέχονται παιδιά. Αυτό. Και οι οικογένειες έρχονται, είναι ωραίο. Δηλαδή, και βλέπεις ότι αυτοί κιόλας το χαίρονται ακόμα πιο πολύ. Γενικά, η γιαγιά μας είχε πάντα εκεί ένα σπίτι με πάρα πολύ κόσμο. Φίλους, φιλοξενούσε, μπαινοβγαίνανε, φαγητά, μαγείρευε, πάρα πολύ της φιλοξενίας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο εγώ και η Χριστίνα το πήραμε πάρα πολύ. Δηλαδή, όταν ήμασταν μικρές με τη Χριστίνα και τα ξαδέρφια μας, παίζαμε ταβέρνα κάπως. Δηλαδή, κάναμε τα δικά μας μενού, καλούσαμε τους γονείς μας, παίρναμε παραγγελίες, τους μαγειρεύαμε. Ήταν κάτι που πάντα μας άρεσε. Και πήγαμε στη σχολή ξενοδοχειακών, που είναι αποκλειστικά για ξενοδοχειακά, και το πτυχίο λέγεται Business Administration and Hospitality Management. Βασικά το εντυπωσιακό για μας στο πανεπιστήμιο είναι ότι είσαι με τη στολή. Τότε αυτό μας άρεσε. Με τη στολή, ξέρω εγώ, τα γεράκι και στολή σεφ, γιατί κάνεις κουζίνα. Κάνεις τα πάντα. Δηλαδή έχουμε καθαρίσει άπειρες τουαλέτες, έχουμε στρώσει άπειρα κρεβάτια, και μας άρεσε αυτό το ότι ξεκινάς από πάρα πολύ χαμηλά και μαθαίνεις όλα τα κομμάτια. Και μας άρεσαν όλα τα κομμάτια. Δηλαδή, το καθάρισμα είναι πολύ κουραστικό, αλλά είχε πλάκα. Δεν είναι ότι είσαι απλά, ας πούμε, σε μια βιβλιοθήκη και διαβάζεις. Και εντάξει, είχαμε μαθήματα μαγειρικής, τα οποία ήταν το highlight του πτυχίου μας. Και στολή. Ναι. Και μετά σιγά σιγά το πτυχίο άρχισε να εξελίσσεται, και στα τελευταία χρόνια κάναμε αποκλειστικά finance, strategic management, τέτοια πράγματα. Εντάξει, εμείς είμαστε και δίδυμες, έχουμε μια την άλλη, το οποίο μας κάνει ακόμα πιο δυνατές. Αλλά και εμάς οι γονείς μας δεν μας είπαν ποτέ τι να σπουδάσουμε. Ποτέ. Δηλαδή, έχω περάσει και φάση, ας πούμε, που ήθελα να γίνω χορεύτρια, ας πούμε. Άμα κάποιος λίγο πιστέψουμε ότι κάτι έπαθε, πέφτουμε σε κατάθλιψη. Είναι η καταστροφή. Το παίρνουμε πάρα πολύ προσωπικά. Δηλαδή, άμα κάποιο πρόβλημα προκύψει, άμα κάποιος κάνει κάποιο κακό σχόλιο, το παίρνουμε υπερβολικά προσωπικά. Δηλαδή, είναι πραγματικά να θες ο άλλος να περάσει καλά. Και το αποτέλεσμα είναι και πολύ καλύτερο προφανώς. Και οι πελάτες το καταλαβαίνουν. Δηλαδή, οι περισσότεροι πελάτες μας κάνουν ads στο Facebook μετά. Ναι. Δηλαδή, νιώθουν ότι γίνονται φίλοι μας. Εδώ έχουμε βέβαια, σας είπα, εξαιρετικά αγροτικά προϊόντα. Με κορονίδα το κρασί. Έχουν αναδειχθεί πλέον τα προϊόντα της Σαντορίνης, κατέχουν μια σημαντική θέση το κρασί, ας πούμε, και στην παγκόσμια αγορά. Μέσα από τη ζωή την οποία ζήσαμε, δύσκολα θα επιλέγαμε κάτι άλλο. Εγώ το βλέπω και λίγο μοιραία. Ο Θεός για κάποιο λόγο σε τοποθετεί εκεί που σε τοποθετεί. Δεν είναι ανάγκη να κοντράρεις τα πάντα στη ζωή σου.
ήταν ο πατέρας μας που έδωσε τη μεγαλύτερη βάση. Ήθελε δηλαδή να μας κάνει να το αγαπήσουμε αυτό. Κατάφερε και μας έφτασε στο σημείο να το αγαπήσουμε για να μπορούμε να συνεχίσουμε την παράδοση. Αλλά και στη Σαντορίνη η αντίληψη είναι αυτή, το σταφύλι είναι γιορτή. Δεν είναι, εδώ λένε στη Σαντορίνη η βεντέμα λέμε τον τρίγο, η βεντέμα είναι ξεβάρεση. Δεν είναι η δουλειά σου, είναι για να χαρίσει. Ήμασταν κάπως, εντάξει, τόσες οικογενειακές επιχειρήσεις υπάρχουν στον κόσμο και τα καταφέρουν. Γιατί να μην το καταφέρουμε? Και αυτό που φοβάμασταν πιο πολύ ήταν πώς θα ένιωθε η μαμά μας με ότι εισβάλαμε, ας πούμε, πάνω στη δουλειά της, ότι θέλουμε να κάνουμε πολλές αλλαγές. Δεν το παίρνουν όλοι. Δηλαδή, εγώ και ξέρω περιπτώσεις, ας πούμε, εδώ που είναι οικογένειες που ήρθε το νέο αίμα και δεν τους άφησε να κάνουν τίποτα. Τίποτα. Αυτό που κάνω εγώ δεν έχει καμία σχέση με αυτό που κάνανε οι παππούδες μου και οι προπαππούδες μου. Εκείνοι κάνανε λαϊκή και βυζαντινή τέχνη, τέχνη εκκλησία, σιρόα, λαϊκή μαρμαρογλυπτική. Αυτό που κάνω εγώ είναι συμβατό με το τώρα και είναι μοντέρνα μαρμαρογλυπτική με πολύ απλές και λεπτές γραμμές χωρίς να μπαίνω στη λεπτομέρεια που κάνανε εκείνοι. Δεν είναι θέμα σωστού ή λάθος, είναι θέμα εποχής. Θα πρέπει και εκείνοι να καταλαβαίνουν την εποχή μας, αλλά και εμείς πρέπει να καταλάβουμε τη δικιά τους. Εγώ πιστεύω ότι εκείνοι ζήσαν πολύ δύσκολα χρόνια και γι' αυτό είναι το κυριότερο που τους ενοχλεί. Δηλαδή, σου λέει, εσείς θα βρίσκετε τώρα άλλο έτοιμα και νομίζετε ότι όλα γίνανε με ένα μαγικό ραβδάκι. Εμείς όμως δουλεύαμε το πρωί μέχρι το βράδυ για να τα πετύχουμε αυτά. Αλλά όμως πρέπει να καταλάβουν και οι γονείς μας ότι είμαστε σε πάρα πολύ δύσκολη εποχή για κάτι το οποίο το βρήκαμε γιατί το δημιούργησαν αυτοί. Και εμείς προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε τα λάθη του παρελθόντος. Και θα πρέπει λοιπόν και εκείνοι να δείξουν κατανόηση, γιατί δεν ευθυνόμαστε εμείς για αυτό που βρήκαμε. Δεν ξέρω, επέμενα πολύ στην παράδοση. Γιατί εγώ αυτά τα οποία έζησα και αυτά τα οποία παλιά και αυτά τα οποία βλέπα ζω και σήμερα, όχι ότι είναι κακά τα πράγματα, αλλά πολλά άλλα πράγματα, ξέρεις, μέχρι που να πείσουμε τους ίσως εδώ συναδέλφους, ίσως και πολλούς άλλους. Πιστεύω ότι ξέρετε, είναι παιδιά η παράδοση είναι αυτή που έχει αυτά και τα θετικά της, και με το πνεύμα του το σημερινό ότι θέλουμε να αλλάξουμε, να μοντερνοποιηθούμε και να ξεχρονιστούμε και να μπούμε μέσα και εμείς στους χώρους να ακολουθήσουμε τους άλλους, είναι κακά παιδιά, ένα κακό πράγμα. Για μένα. Εντάξει. Διότι η κουλτούρα μας, η φιλοσοφία μας και η παράδοσή μας είναι αυτή η οποία μετράει περισσότερο. Δεν είμαι εναντίον της εξέλιξης και εναντίον της οποιαδήποτε άλλη αυτής. Αλλά το να θέλει να απεμπολίσει κάτι που είναι μοναδικό, γνωστό, γνήσιο, μοναδικό και να θες να το προσαρμόσεις με τα άλλα δεδομένα και με τα ξένα αυτά, εγώ αυτό έβαλε το πήγα και κάποια στιγμή μέχρι να το καταλάβουν ο Σπύρος και η Αγάπη, ήταν λιγάκι δύσκολα. Γιατί έχω τσακωθεί πολλές φορές με τον πατέρα μου σε αυτό το θέμα, είναι ότι έρχονται σε σημείο και σου λένε, ξέρεις κάτι, έχουμε φτιάξει αυτό, φάγαμε όλη μας τη ζωή εκεί πέρα για να το φέρουμε σε ένα σημείο. Σας έχουμε έτοιμες τις βάσεις, απλά σας λέμε, αν θέλετε, κάντε το βήμα κι εσείς από το τόσο να το κάνετε τόσο. Είναι στο δικό σας το χέρι. Αν δεν θέλετε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, περνάει σε άλλα χέρια και συνεχίζετε τη ζωή σας. Αυτό είναι υγιής προσέγγιση. Όσο ήμασταν παιδιά, υπήρχε αυτό το λίγο αστιάκι, αλλά και λίγο ελπίδα και λίγο πίεση. Το ότι υπάρχει μια οικογενειακή επιχείρηση και πρέπει να ασχολείστε, πρέπει να συμμετέχετε. Ναι, τα καλοκαίρια μας ήταν πάντα εδώ, δεν υπήρχε κουβέντα γι' αυτό. Παρόλο που τότε όταν τα ακούγαμε αυτό δεν μας άρεσε. Δηλαδή, ειδικά σε μια ηλικία πιο μεγάλη, είσαι στην εφηβεία και ακούς αυτά και λες πω γίνεται και λίγο βάρος η οικογενειακή επιχείρηση. Το εγώ πότε θα κάνω διακοπές το καλοκαίρι. Μια τεράστια διαφορά μεταξύ, δηλαδή με τη μαμά μας και εμάς, είναι ότι η μαμά μας είναι πάρα πολύ θετική. Πάρα πολύ θετική και δεν αγχώνεται ποτέ. Ποτέ. Και εγώ δεν φοβάμαι τίποτα. Και δεν φοβάται τίποτα. Τίποτα. Εγώ και η Χριστίνα είχαμε άγχος ότι ξέρω άμα γυρίσουμε, πρώτον εντάξει Ελλάδα και όταν βλέπουμε και όλους μας τους φίλους να μένουν στο εξωτερικό. Είπαμε και θα γυρίσουμε στην Ελλάδα, αλλά γιατί όλοι μένουν έξω, δεν γυρνάει κανείς άλλος. Δηλαδή όταν είσαι ο μόνος που το κάνει αυτό, είναι τρομακτικό. Η πολιτεία ποτέ δεν οργάνωσε την τουριστική ανάπτυξη, ούτως ώστε η ανάπτυξη αυτή να είναι ορθολογική. Την ανάπτυξη τη δημιούργησε εν πολλής η ιδιωτική πρωτοβουλία. Το να επενδύσεις όλα σου τα λεφτά σε ένα τόπο και είναι Σαντορίνη, είναι διαφορετικό από την υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά και πάλι, αν καταρρεύσει η Ελλάδα. Είμαστε στον ευρώ, δεν είμαστε, εκλογές, αυτά, ας πούμε οι πελάτες μας να μας στέλνουν email.
είναι σίγουρα safe να έρθω, δεν ξέρω, θα αλλάξουν τη μέσα, θα αλλάξει το νόμισμα. Υπάρχει τεράστια αβεβαιότητα σε όλη την Ελλάδα. Ο τουρισμός στην Ελλάδα μπορεί να ακουστεί λίγο πεσημιστικό αυτό ή πολύ τραβηγμένο. Δεν είναι σε καθόλου καλό επίπεδο. Και είμαστε σε ένα πάρα πολύ ανταγωνιστικό χώρο. Τζιράραμε πέρσι με περισσότερο κόσμο από ποτέ στην Ελλάδα, σαν χώρα, λιγότερο από ό,τι τζιράραμε το 1999 με τη δραχμή και με την αξία της δραχμής. Αυτό είναι τρομακτικό για την επιχειρηματική δραστηριότητα στον τουρισμό. Δεν είναι παρήγορο το ότι έχουμε περισσότερους επισκέπτες από ποτέ και χαμηλότερο τζίρο από ποτέ. Εγώ στη μεγάλη κρίση έβαλα πολλά λεφτά μέσα στο ξενοδοχείο και όλοι με κοιτάγανε έτσι. Σας πληροφορώ ότι τα πήρα όλα πίσω. Σίγουρα παρακολουθώ, σέβομαι, αλλά τηρώ και κάποιους κανόνες του marketing. Και δεν με βγήκαν σε κακό. Ρίσκαρα όμως. Θέλει λοιπόν και πολύ ρίσκο. Στο εργαστήριο δουλεύω ακόμα με τον πατέρα μου και με τον αδερφό της μητέρας μου, τον θείο μου. Και είμαστε πολύ κοντά. Δηλαδή έχουμε ξεχάσει την οικογενειακή σχέση και είμαστε μια μικρή ομάδα η οποία δουλεύει πάρα πολύ καλά σε όλο αυτό και το διασκεδάζουμε καθημερινά. Δηλαδή δεν πάμε στη δουλειά και θα πούμε άντε πάλι θα ξυπνήσουμε, πάμε στη δουλειά και πότε θα έρθει το Σαββατοκύριακο. Ίσα ίσα που το Σαββατοκύριακο συνήθως βαριόμαστε και περιμένουμε να έρθει Δευτέρα για να πάμε στο μαγαζί να περάσουμε καλά, γιατί περνάμε καλά. Και αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό, να έχεις μια καλή ομάδα και ανθρώπους που σε περιβάλλουν και εξωτερικοί συνεργάτες. Δηλαδή, και όταν μιλάω για ομάδα, μιλάω και για τους εξωτερικούς συνεργάτες. Θέλω να προβάλλω όλο αυτό το κομμάτι που λέγεται Σαντορίνη από τη μία άκρη του νησιού μέχρι την άλλη. Δεν είναι μόνο η καλύτερη Σαντορίνη. Δεν είναι μόνο η επιχειρήση. Εγώ, αν δεν είχα ομάδα, δεν θα μπορούσα να είχα κάνει τίποτα. Χωρίς ομάδα, χωρίς ομαδική δουλειά και οτιδήποτε έχουμε πετύχει σαν εταιρεία, το έχουμε πετύχει σαν ομάδα. Από την κλατσιέρα που είναι μέσα μέχρι και το γενικό διευθυντήριο των ξενοδοχείων. Όλοι προσφέρουν για να πετύχουμε κάτι. Όλοι. Χωρίς την ομάδα μου δεν θα είχε γίνει τίποτα. Έκανα μια πρόσφατη συνεργασία με το Στέλιο τον Παρλιάρο και υπάρχει μια συνεργασία με τον κύριο Χατζηγιαννάκη στο Σελήνη, ο οποίος είναι το ίδιο με τον κύριο Παρλιάρο, είναι μάλλον ο πατριάρχης των εστιατόρων στην Ελλάδα. Οι πύλες εισόδου της Ελλάδας είναι δύο, η Μύκονος και η Σαντορίνη. Άρα λοιπόν τι κάναμε εμείς? Όταν θα έρθει κάποιος στην Ελλάδα, το μεγαλύτερο ποσοστό στο να έρθει στη Σαντορίνη είναι άλλο τόσο για τη Μύκονο. Άρα λοιπόν, αντρεύτηκαν αυτοί οι δύο ξενοδοχειακοί όμιλοι κάτω από την ομπρέλα της Caldera Collection που δημιουργήσαμε και ο πελάτης μου που ερχόταν εδώ και θέλει να πάει Μύκονο, εάν έμπαινε και έκλεινε μέσα από το site, έκλεινε με κάποια έκπτωση στα ξενοδοχεία της Μυκόνου και το αντίστροφο από Μύκονο προς Σαντορίνη. Αυτό είναι κάτι πολύ καινοτόμο που δεν έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα. Δύο ανταγωνιστικά νησιά να ενώσουν τις δυνάμεις τους με όφελος τον πελάτη. Αποδείχτηκε τελικά ότι ήταν μια τρομερή κίνηση, γιατί πραγματικά στα τουριστικά βραβεία που έχουν γίνει τα τελευταία 2-3 χρόνια, βραβευτήκαμε με το Προζέ βραβείο ως η καλύτερη επιχειρηματική κίνηση της χρονιάς για δύο ανταγωνιστικά νησιά. Άρα λοιπόν αυτό ήταν κάτι πολύ καινοτόμο για μας και μας ήρθε η επιβεβαίωση, η επιβράβευση με αυτό το βραβείο. Και η επικοινωνία αυτής της υπηρεσίας γινόταν αποτελεσματικά στο μιλητό, αλλά δεν υπήρχε μια παρουσίαση αναλυτική του τι μπορούμε να κάνουμε εμείς εδώ για τους πελάτες μας. Αυτό ήταν μια πολύ μικρή αλλαγή που όμως έχει τεράστιο αποτέλεσμα. Αντίκτυπο και οικονομικό και πρακτικό. Η κουζίνα είναι σχολείο για όλους, δηλαδή και να μην σ' αρέσει μαγειρική. Γιατί το πώς λειτουργεί μια κουζίνα είναι πραγματικά το α και το ω για teamwork. Η επικοινωνία μεταξύ των ατόμων στην κουζίνα, η διαφορετική ρόλη, ο συγχρονισμός. Και είναι κάτι το οποίο πραγματικά μας έδωσε πάρα πολλά. Εγώ αυτό που κάνω τα τελευταία 3 με 4 χρόνια είναι ότι δεν χρησιμοποιώ ηλεκτρικά μηχανήματα. Η χρήση των ηλεκτρικών μηχανημάτων γίνεται μόνο σε απαραίτητες περιπτώσεις και είναι όλα δουλεμένα με τον παλιό παραδοσιακό τρόπο στο χέρι και τα γυαλίσματα που βλέπετε έχουν γίνει και αυτά στο χέρι μέσα σε νερό. Όπως τα γυαλίζανε παλιά.
Συνειδητά αποφασίσαμε να κάνουμε μια βιολογική καλλιέργεια από την οποία προμηθεύουμε το ξενοδοχείο με τα δικά μας βιολογικά προϊόντα της Σαντορίνης, πολλά από αυτά που εξαφανίζονται. Και σιγά σιγά παράγουμε και νέα προϊόντα και νέες υπηρεσίες στο ξενοδοχείο. Δηλαδή αυτά δημιούργησαν ξαφνικά χωρίς να το σχεδιάσουμε. Ήταν μια ρομαντική ιδέα. Ότι Ναι. γιατί να μην έχουμε δικά μας ντοματάκια Σαντορίνης, τη λευκή μελιτζάνα της Σαντορίνης, κολοπιθάκια, πατάτες, κρεμμύδια, πεπονάκια, σταφύλι, όλα αυτά τα πράγματα. Να δημιουργούνται ευκαιριάκια και τα λοιπά. Και αυτό μετατράπηκε στο δικό μας χόμπι που είναι τα κοκτέιλς, που είναι η μαγειρική, που είναι τα μαθήματα μαγειρικής, που είναι οι λιαστές ντομάτες, είναι αυτό που θεωρούμε ελληνικότητα και εντοπιότητα, το οποίο θέλουμε να διατηρήσουμε. Λοιπόν, μην νομίζετε ότι καλύτερα από την παράδοση μας και την ιστορία μας και τα αυτά δεν υπάρχουν. Είχαμε απ' έξω και το θεατράκι μας που έχουμε, γιατί δεν έρχομαι να τα κασιάσουμε. Κάναμε φορφλόρ, χορούς, σπότους τώρα Θεσσαλονίκη, εμείς και να βλέπεις 800 ξένους. Και βγαίνανε να πάνε να χορέψουν, έβλεψα από κάτω 800 ανθρώπους και δεν ακούγες τσίχ. Και λέω, ρε γάμο του, με εκείνοι αναγνωρίζουν αυτό το πράγμα, αυτή τη λεβεδιά, αυτή την ομορφιά και εμείς, ας πούμε, ξέρω, ντρεπόμαστε να χορέψουμε ένα τσάμικο ή έναν μπάλο ή ένα οτιδήποτε, ας πούμε. Τους έβλεψα από κάτω, ας πούμε, και εμένα έπειτα κυριολεκτικά, ας πούμε, ξέρω εγώ. Και επίσης η ιδανική δουλειά δεν είναι ο τίτλος, το γραφείο, η εταιρεία, δεν είναι αυτό. Και πολλοί το ψάχνουν αυτό. Μπορώ να συνδέσω τη Σαντορίνη με την Ελένη, τη γνωστή από την μυθολογία μας Ελένη. Η Σαντορίνη είναι ακατάκτητη. Είναι είδωλο, όπως ακριβώς και η Ελένη. Ο συνδυασμός το να έχει κάποιος τα πτυχία και τη βασική παιδεία είναι ό,τι καλύτερο. Αυτό είναι ένα λαχείο που σου τυχαίνει. Είναι το πιο σημαντικό. Επιτυχία για τον κάθε άνθρωπο είναι κάτι διαφορετικό. Δεν σημαίνει ότι η επιτυχία είναι μεγαλώνω την επιχείρησή μου, βγάζω τα πολλά λεφτά, μπαίνω σε πρωτοσέλιδα. Μπορεί να θες τα πολλά, μπορεί να θες και τα λίγα. Σημασία έχει να είσαι ευτυχισμένος. Μπορεί να σου επαρκούν οι 5.000 φιάλες κρασί σαν παραγωγή, μπορεί να μην σου επαρκούν και να θες να τις κάνεις 500.000 φιάλες. Ελπίζουμε κι εσείς να μείνετε στην Ελλάδα και να κάνετε Ναι, αυτό πιο πολύ. εξίσου δημιουργικό. Ναι, και κάτι που βοηθάει την Ελλάδα. Γιατί εντάξει, γενικά χρειάζεται η Ελλάδα καλά άτομα. Αυτό που κάνουμε έχει μεγάλη ηθική ικανοποίηση. Ο κάθε ένας που μπαίνει στο σπίτι ευχαριστιέται και φεύγοντας φεύγει ευτυχισμένος. Μεγαλύτερη ικανοποίηση για μας δεν υπάρχει και την παίρνουμε κάθε μέρα. Γεννιέται για να γίνει. Ναι.